Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα σας μιλήσω για το πόσο συχαίνω με το Pride. Καταρχάς θέλω να διευκρινίσω ότι δεν είμαι ομοφοβικός, καθόλου μάλιστα. Αλλά εντάξει, δεν θέλω να τους βλέπω και μπροστά μου, δηλαδή να υπάρχουν ρε φίλοι οι ομοφυλόφιλοι, αλλά εντάξει, μέσα στα σπίτια τους, όχι να τους βλέπω κι εγώ, γιατί εντάξει, τους φοβάμαι. Ναι. Αλλά ας πάμε στο θέμα του βίντεο, το Pride. Εγώ, όπως είπα ξανά, δεν έχω θέμα με τους γκέι. Έχω θέμα με αυτά που κάνουν στο Pride. Γιατί πάνε μικρά παιδιά εκεί πέρα, ωραία. Τώρα θα μου πείτε, άμα κάποιος δεν θέλει να πάει το παιδί του εκεί πέρα, δεν θα το πάει, ξέρω εγώ, δεν τους ανάγκασε κανείς να πάνε μικρά παιδιά. Εντάξει, υποθέτω δεν έχω το μυαλό να το σκεφτώ αυτό, αλλά δεν έχει σημασία. Πάνε μικρά παιδιά και αυτοί τι κάνουν εκεί πέρα? Βγαίνουνε οι μη γύμνοι. Πού αλλού έχετε δει ανθρώπους να βγαίνουν οι μη γύμνοι? Στην παραλία? Τι λες μαλάκα, στην παραλία δεν είναι οι μη γύμνοι, είναι παραπάνω από οι μη γύμνοι. Και εκτός από οι μη γύμνοι βγαίνουν και βαμμένοι μπροστά στα μικρά παιδιά. Δεν μπορώ να σκεφτώ κανέναν άλλον άνθρωπο που θα το έκανε αυτό, να βγει βαμμένος μπροστά στα μικρά παιδιά. Οι κλόουν στα παιδικά πάρτι, όχι, δεν είναι βαμμένοι αυτοί, όχι, δεν έχουμε καθιερώσει κυριολεκτικά το να φέρνουμε βαμμένους ανθρώπους να διασκεδάσουν τα παιδιά μας, όχι, οι γκέι είναι κακοί που βγαίνουν βαμμένοι στα Pride. Εκτός αυτού δεν σέβονται το χριστιανισμό, γιατί όπως ξέρουμε ο χριστιανισμός τους σέβεται απόλυτα τους γκέι, δηλαδή τόσα χρόνια ας πούμε οι γκέι δεν υποφέρουν λόγω του χριστιανισμού, υποφέρουν λόγω της μπάμιας, ξέρω εγώ. Επειδή υπάρχουν μπάμιες, οι μπάμιες τους καταπιέζουν. Δεν έχει παίξει κανένα ρόλο ο χριστιανισμός στο μίσος προς τους γκέι. Δεν είναι ότι οι μισοί που κράζουν τους γκέι λένε ότι είναι αμαρτία και γι' αυτό δεν τους κράζουν. Όχι, δεν έχει παίξει κανένα ρόλο ο χριστιανισμός. Οπότε γιατί προσβάλλουν τον χριστιανισμό, δεν μπορώ να τους καταλάβω. Είναι δυνατόν να μη σέβονται τη θρησκεία στην οποία εγώ έχω ανάγκη να πιστέψω? Ας πούμε εγώ τις άλλες θρησκείες τις σέβομαι, δηλαδή τους μουσουλμάνους δεν τους βρίζω καθόλου. Δεν λέω ας πούμε μην έρχονται στην Ελλάδα επειδή είναι μουσουλμάνοι, ξέρω εγώ, ή να κοροϊδεύω εκεί πέρα τον Αλλάχ πολλές φορές, το Αλλάχο Ακμπάρ και όλα αυτά. Όχι, σέβομαι απόλυτα τους μουσουλμάνους. Οπότε ναι, από τη στιγμή που όλοι δείχνουμε σεβασμό και προς τους γκέι και προς όλους, να δείχνουν και αυτοί σεβασμό στη θρησκεία μας. Βέβαια εντάξει, πολλοί μπορεί να μου πείτε ότι αυτοί που κοροϊδεύουν τη θρησκεία στο Pride είναι, ξέρω εγώ, το 5%, αλλά δεν έχει σημασία. Εδώ έτσι έχουμε μάθει να κρίνουμε με φάση ένα μικρό ποσοστό σε μια ομάδα, γιατί πρέπει όλοι που ανήκουν σε μια κοινωνική ομάδα να είναι τέλειοι. Ας πούμε όλοι οι χριστιανοί είναι τέλειοι, οι σταυροφορίες δεν υπήρξαν ποτέ, οι Έλληνες είναι όλοι τέλειοι, σίγουρα δεν έχουν κάνει εμφύλιους πολέμους, ξέρω εγώ, στο παρελθόν. Εμείς οι straight ας πούμε είμαστε όλοι τέλειοι, ποτέ δεν έχει κακοποιήσει κανένα straight καμία γυναίκα, ξέρω εγώ. Τους φερόμαστε με πάρα πολύ σεβασμό με το να τους λέμε ότι είναι για την κουζίνα και υποδέστερες και τα λοιπά. Οπότε ναι, αυτό το 5% που προσβάλλει το χριστιανισμό είναι πολύ σημαντικό για την εικόνα που θα έχουμε για τους γκέι. Βέβαια έχω ακούσει ότι υπάρχουν και γκέι που πιστεύουν στο χριστιανισμό, αλλά εντάξει, αυτοί δεν έχουν δικαίωμα να πιστέψουν στο χριστιανισμό γιατί είναι γκέι και ο χριστιανισμός δεν θέλει τους γκέι. Κατά τα άλλα όμως με πειράζει όταν τον προσβάλλουν οι γκέι το χριστιανισμό. Βλέπετε, έχω πάρα πολύ λογική στο λόγο μου. Εντάξει ρε φίλε, εδώ που τα λέμε κάθε χρόνο τα πράγματα γίνονται όλο και χειρότερα, όλο και πιο προκλητικά, δηλαδή όλο και περισσότερο βλέπεις αυτούς τους σατανάδες, τους ημίγυμνους και βαμμένους. Δηλαδή παλιά εντάξει δεν τους έβλεπες τόσο πολύ, παλιά μπορώ να πω ότι δεν είχα και θέμα με το Pride σίγουρα, αλλά τώρα τους βλέπεις παντού, ξέρω εγώ. Και σε αυτό φταίνε αυτοί, γιατί μία μέρα έτσι ξύπνησαν
Και είπαν γιατί δεν μπορούμε να προκαλέσουμε περισσότερο, ξέρω εγώ, δεν φτάνει που μας μισούν ήδη, να μας μισήσουν ακόμα περισσότερο. Σίγουρα, ας πούμε, δεν το κάνουν ως αντίδραση επειδή εμείς ασχολούμαστε μαζί τους και τους κράζουμε από τότε που υπήρχε το Pride, ξέρω εγώ, και οι γκέι. Όχι, όχι, δεν το κάνουν γι' αυτό, ξέρεις. Δηλαδή, αν εγώ σταματήσω τώρα να ασχοληθώ με το Pride και δεν ξανασχοληθεί ποτέ κανένας παρόμοιος με μένα με το Pride, αυτοί μετά θα συνεχίσουν να κάνουν το Pride και να βγαίνουν οι μη γύμνοι και βαμμένοι, γιατί έτσι γουστάρουν, ρε φίλε, τι να σου πω, γουστάρουν να το κάνουν αυτό, ακόμα και αν δεν τους δίνει σημασία κανένα, σίγουρα. Εντάξει, τώρα πολλοί μου έχουν πει ότι μπορεί να μην μ' αρέσει το Pride, ok, το καταλαβαίνω, αλλά γιατί δεν το γράφω στα αρχίδια μου. Η αλήθεια είναι ότι αυτό θα έκανα, απλά εντάξει, ρε φίλε, είναι. Πειράζουν μικρά παιδιά, οπότε εγώ νοιάζομαι, ρε φίλε, για τα μικρά παιδιά και γι' αυτό δεν θέλω το Pride, γιατί τα μικρά παιδιά είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Δηλαδή κάθε μέρα που κακοποιούν straight γονείς τα παιδιά τους, εγώ κάθομαι και ασχολούμαι συνέχεια με αυτούς και μισώ όλους τους straight γονείς και λέω μην γίνετε ποτέ straight γονείς, ξέρω εγώ, μην γίνετε γονείς, μην κάνετε παιδιά. Σίγουρα. Και έτσι για τέλος να πω και κάτι άλλο που δεν μου αρέσει το Pride, που το θεωρώ πολύ σημαντικό, είναι ότι αυτοί οι γκέι που πηγαίνουν εκεί πέρα κάνουν το γεγονός ότι είναι γκέι όλη την προσωπικότητά τους. Δηλαδή η σεξουαλικότητα είναι κάτι πάρα πολύ ασήμαντο που δεν πρέπει να το κάνεις όλη την προσωπικότητά σου. Παρ' όλα αυτά εγώ έχω κάνει όλη την προσωπικότητά μου το να βρίζω τους γκέι. Έχω κάνει ένα anti-woke κανάλι εκεί πέρα που ανεβάζω κάθε μέρα για εγκλήματα που κάνουν γκέι και πόσο κακοί είναι οι γκέι. Εγώ δεν έχω κάνει όλη μου την προσωπικότητα το να κράζω τους γκέι, όχι, αυτοί έχουν κάνει όλη την προσωπικότητά τους το να είναι γκέι. Και σε τελική, ακόμα και να το έχω κάνει εγώ, το να κράζω κάποιον είναι πολύ πιο σημαντικό για την προσωπικότητά μου από τη σεξουαλικότητά μου. Οπότε εντάξει, εγώ δικαιούμαι να το κάνω. Αυτά είχα να πω για το σημερινό βίντεο. Κάνε ένα like άμα θέλεις να σταματήσει το Pride, γιατί θα δουν τώρα τα likes αυτοί που πάνε στα Pride και θα συγκινηθούν και θα πούν όπα, τόσα άτομα θέλουν να σταματήσουν, ξέρω εγώ, οπότε θα σταματήσουμε, ξέρω εγώ, εντάξει, δεν έχουμε κανένα λόγο να συνεχίσουμε. Οπότε ναι, δείξε την υποστήριξή σου για το πόσο για το μπούτσο είναι το Pride κάνοντας ένα like και γράψε στα σχόλια ποιο από τα επιχειρήματά μου σου άρεσε περισσότερο μέσα στο βίντεο. Αυτά και bye.